Αυτό είναι ένα κοχύλι. Είναι ένα κοχύλι όμως από την Οχρίδα. Και αυτή είναι η Οχρίδα. Αυτή είναι η Οχρίδα. Με όλες τις θαλάσσιες δραστηριότητες της. Δεξιά στο βάθος είναι η Οχρίδα, η πόλη της Οχρίδας. Και απέναντι, ακριβώς εκεί στο βάθος, είναι η Στρούγκα. Δεξιά είναι η Βόρεια Μακεδονία, αριστερά είναι αλβανικό έδαφος. Και τώρα παίρνουμε την επιστροφή. Και από τις πύλες του Άδη ανεβαίνουμε στην επιφάνεια για να ξεκινήσουμε το ταξίδι. Άνοιξε Σουσάμι. Και ναι, πως η μαγεία στο Σουσάμι άνοιξε. Η αναχώρηση από την Οχρίδα μας φέρνει νοχηλικά σε ένα δρόμο δίπλα στη λίμνη, ο οποίος οδηγεί στη Στρούγκα, σε μια πόλη που τα τελευταία χρόνια γνωρίζει μια τουριστική ανάπτυξη και εμφανές αποτέλεσμα είναι η ύπαρξη πολλών και νεόδμητων κατοικιών και μικρών ξενοδοχείων. Λοιπόν, Στρούγκα. Το βόρειο άκρο της λίμνης της Οχρίδας. Η λίμνη είναι στο νότο, κάτω. Από εκεί είναι το κανάλι από το οποίο φεύγουν τα νερά της λίμνης. Μπαίνουν από την μοναστήρι του Σίου Ναούμ. Στο κάτω μέρος, από εδώ βγαίνει το νερό. Βλέπετε ότι έχει έντονο ευτροφισμό. Άρα λοιπόν η λίμνη έχει μια επιβάρυνση σίγουρα ευτροφική σημαντική. Και εδώ λοιπόν σε αυτό το κανάλι τώρα έχουν παντού δεξιά αριστερά, έτσι, βλέπετε ομπρέλες με καφετέρειες, διάφορα κιόσκια κλπ. Αυτό είναι η ατραξιόν της Στρούγκας, δεν έχει κάτι άλλο. Και βέβαια τα καζίνο, τα μικροκαζίνο για την ακρίβεια είναι παντού σε αυτή τη χώρα. Στο που στενάκι θα υπάρχει ένα μικροκαζίνο, μια στοιχηματερή και διάφορα άλλα. Στρούγκα λοιπόν, για όλους και για όλα τα γούστα. Παραλία της Στρούγκας. Εδώ λοιπόν είναι η μεγάλη πλάσα όπου λαμβάνει η χώρα όλο η θαλάσσια δραστηριότητα. Το ψάρεμα, το κολύμπι και η βόλτα. Και ο τουρισμός. Λοιπόν, μόλις περάσαμε τα σύνορα μεταξύ Βόρειας Μακεδονίας και Αλβανίας, έχουμε μπει επί αλβανικού εδάφους.
Λοιπόν, στάση Πόγραδετς. Εδώ πίνουμε το καφεδάκι, το τρίτο, τέταρτο, δεν θυμάμαι κι εγώ, καφεδάκι με το Θωμά. Εδώ βλέπετε μία άποψη του παραλιακού μετώπου του Πόγραδετς και εδώ θαλάσσια δραστηριότητα στο φουλ. Δεν κάνει κανένας μπάνιο όμως τώρα. Ωραίο είναι το μέρος, όμορφο. Καμία σχέση με το Πόγραδετς που θυμάμαι εγώ πριν 10 χρόνια που είχαμε έρθει. Εδώ βλέπω πολύ ανεπτυγμένο και έχει πολύ τουρισμό, πολλά ξενοδοχεία. Έχουμε και θέμα στο βάθος. Λοιπόν, αυτό είναι μία άποψη από το Πόγραδετς, το παραλιακό του μέτωπο με τα μεγάλα ξενοδοχεία. Δεν είδα κανένα καζίνο εδώ. Αυτή είναι η παραλία. Και αυτός είναι ο δρόμος, το αλβανικό κομμάτι της Οχρίδας. Αυτός είναι ο δρόμος, άμα το συνεχίσει ευθεία, πηγαίνει προς τη Στρούγκα. Φεύγοντας από τον Ιστόριο, αρχίζουμε να ανεβαίνουμε τον ορεινό δρόμο του Όρος Βόλιο για να φτάσουμε στη Νέα Κωτήλη και από εκεί στο πέρασμα της Κωτήλης σε έναν δρόμο πλούσιο σε στροφές αλλά και σε βλάστηση, σε δάση βελανιδιάς και καστανιάς και σε υψηλότερα υψόμετρα πλούσιο σε οξιές. Μικρό εκκλησάκι στο Πάσο Κωτήλη. Αυτό είναι το Πάσο Κωτήλη, στα 1450 μέτρα υψόμετρο. Και να μια άποψη από το πέταλο. Έρημος δρόμος, απίστευτες στροφές. Ιδηλιακό το μέρος, φοβερές οι στροφές, πάρα πολύ ωραίο το ήσυχο. Εδώ κολλήσαμε και το απαραίτητο αυτοκόλλητο και μια άποψη από το τοπίο γεμάτο. Είμαστε μέσα στις οξιές, στη ζώνη της οξιάς, η οποία αρχίζει και είναι φθινόπωρο, αρχίζει και λιγάκι χρυσίζει σιγά σιγά. Τόσο κρυώνει ο καιρός, σε 10 μέρες, 15-20 μέρες θα είναι ακόμα πιο όμορφο, άμα θέλει να το περάσει κανείς. Στο Πάσο Κωτήλη, οι σκιές των Never Ending Riders μαζί με τα μηχανάκια ξεκουράζονται και συνεχίζουν το ταξίδι για τα Ιωάννη.
Κατεβαίνουμε το πέρασμα της Κωτήλης αφήνοντας στα δεξιά μας το Γράμμο για να συναντήσουμε τη διασταύρωση της παλαιάς Εθνικής Οδού Ιωαννίνων Κοζάνης σε έναν δρόμο διασκεδαστικό και ήσυχο, ο οποίος όμως χρειάζεται προσοχή, διότι είναι αρκετά πιθανό να συναντήσεις βαριά οχήματα που εξυπηρετούν τη μονάδα επαραγωγής και εμφιάλωσης νερού Αρένα που βρίσκεται στην περιοχή αυτή, αλλά και διότι σε κάποια στροφή μπορεί να έρθεις αντιμέτωπος με κάποια αγριογούρουνα, σκυλιά ή ακόμα και αρκούδα αν τυχόν διασχίσεις το δρόμο σε προχωρημένη ώρα.